Παρά την περάσει για τον Σίλας. Διώχνει ο Τζανίσιο, πάει να βγει πάσα για τον Λαβόρδε. Λαβόρδε πλησιάζει την περιοχή, πλασάρει. Ο Ντεκρά θα κουμπίσει την μπάλα ή όχι. Χάνεται πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ανόρθωση για να σκοράρει. Τελευταία στιγμή ευκαιρία τώρα ο Κας. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, γκολ. Σκοράρει στο 19ο λεπτό η ανόρθωση με τον ΟΚΑ. Και ισοφαρίζει το αποτέλεσμα. Εδώ πάλι βγήκε η σέντρα. Πέρασε η μπάλα από το Ρέζεκ. Ο Κας απέφυγε τον Καρλίτος και με εξουδετερωμένο τον Ντεκρά, αφού έκανε μια προσποίηση, έστειλε την μπάλα στο ανυπεράσπιστο τέρμα, κάνοντας το 1-0. Σίλας. Πιέζουν ψηλά τώρα οι γηπεδούχοι, ο Σίλας αργεί, ο Καρλίτος αργεί, ο Τζανίσιο κερδίζει την μπάλα, είναι έτοιμος για τη σέντρα, την κάνει, μεγάλη ευκαιρία, ο Μαρκίνιος δεν μπορεί για το σουτ. Νικολάου, καλή παλιά για τον Αϊρώσα. Βγαίνει αμέσως η σέντρα. Ο Βοού βρίσκει άστοχα την μπάλα. Παλιά μέσα για τον Αϊρώσα. Γυρίζει. Σώζει ο Κοζάτσικ. Συνέχεια στη φάση ξανά ο Τσέχος αποκρούσει. Ντεντέ, Καφού. Ντεντέ. Γυρίζει την μπάλα για τον Βοού. Πάσα για τον Νικολάου. Καλό σούτ, απόκρουση από τον Κοζάτσικ. Αϊρώσα κατεβάζει την μπάλα, δεν διώχνουν οι αμυντικοί. Τώρα ο Τζανίσιο παραχωρεί κόρνερ. Έπαιξαν με τη φωτιά μπροστά. Ο Κας πρόλαβε τον Καρλίτος. Περιμένει ο Ρέζεκ, είναι και ο Λαβόρδε. Κάνει πλασέ, ξυπνωμένα αλλά άστοχο. Κράτησε, δίνει στο Μοντέιρο. Μοντέιρο περνά, κάνει το σουτ στην κλειστή γωνία. Εύκολα αποκρούει ο Κοζάτσικ. Μοντέιρο. Δεν απέφυγε τον Άντιτς. Γίνεται φάουλ πάνω στο Λαβόρδε. Θα δεχτεί κάρτα ποιος, για να δούμε. Πάλι φάση εδώ. Ο Βοού όντως, ο οποίος έχει κάρτα. Εδώ το φάουλ έπεσε πάνω στον Λαβόρδε. Τώρα βγαίνει η κάρτα. Κόκκινη και η ΑΕΛ με 10 ποδοσφαιριστές. Και έπειτα από την ημίωρη παράταση χάνει την μπάλα ο Ζαϊρή. Μπεμπέ. Μπαίνει στην περιοχή, ευκαιρία για την ΑΕΛ, Μπεμπέ το σουτ γκολ, 1-1. Από ένα μεγάλο λάθος του Ζαϊρή, ο Μπεμπέ έκλεψε την μπάλα, μπήκε στην περιοχή και νίκησε τον Κοζάτσικ. Εδώ ο Ζαϊρή έχασε την μπάλα, ο Μπεμπέ τον άφησε πίσω, μπήκε στην περιοχή και στην κλειστή γωνία με το δεξί πόδι έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Κοζάτσικ. Άντιτς. Γίνεται η σέντρα. Λαμπάν από κοντά. Ευκαιρία γκολ. Ο Κας κάνει το 2-1. Και ξαναβάζει την ανόρθωση στο παιχνίδι της πρόκρισης. Απίστευτο παιχνίδι στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Στο 85. Η σέντρα βγήκε από τον Άντιτς. Αδράνεια, ο Λαμπάν στο δοκάρι και από κοντά ο Κας στα δίχτυα. Ο Λαμπάν πρώτος βρήκε την μπάλα. Δεν κατάφερε να διώξει ο Ντόσα Τζούνιορ. Ο Λαμπάν εκτελεί. Κεφαλιά έξω, τρεις ποδοσφαιριστές της ανόρθωσης στον αέρα συγκρούστηκαν στις καθυστερήσεις. Γίνεται λάθος τώρα από τον Ντίξον. Έδωσε στο Ζαϊρή. Περνά ο Ζαϊρή από το Μοντέιρο. Κάνει και τη σέντρα. Μεγάλη ευκαιρία. Διώχνει σε κόρνερ ο Ουόν. Ψάχνει γκολ απεγνωσμένα η ανόρθωση. Αμήνεται η ΑΕΛ. Εκτελεί ο Λαμπάν. Κεφαλιά από τον Τζανίσιο. Ο Κας το σουτ δεν μπορούν να διώξουν, τώρα το κάνουν οι παίχτες της ΑΕΛ. Όπως σε πλάγι.